Καλησπέρα, καλησπέρα σε όσους μπαίνουν, παιδιά. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όσους μπαίνουν, παιδιά. Καλησπέρα, καλησπέρα, παιδιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα tap και τις κοινοποιήσεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε, παιδιά. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Δεν θέλω να λέω και πολλά. Έτσι. Έχουμε βρεθεί, παιδιά, στο χώρο εδώ που ο άνθρωπος είχε πάρα πολλά προβλήματα. Οι πληροφορίες είναι ότι είχε πάρα πολλά προβλήματα. Καταρχήν, παιδιά, σας παρακαλώ πολύ, γράφτε μου αν ακούγομαι. Αυτό μόνο. Αν ακούγομαι, σας παρακαλώ. Ακούγεσαι. Σας ευχαριστώ ωραία, παιδιά. Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστώ. Όλα μια χαρά. Ναι, Δημήτρη μου. Πολύ καλά, αγόρι μου. Λοιπόν, ευχαριστώ για τις κοινοποιήσεις και για τα tap που κάνετε. Πολύ. Γιώργο, πάρε λίγο να ετοιμαστώ εγώ. Δώσε μου το μεγάλο φακό, Διονύση. Πάρ' το στο χέρι μου. Ωραία. Δείξτε πλάνα. Παιδιά, θέλω να σας δείξω να πάρετε μια εικόνα. Εδώ. Αυτός ο άνθρωπος είχε απελπιστεί, είχε προβλήματα προφανώς οικογενειακά. Οι φήμες έχουν ακουστεί πάρα πολλές, παιδιά, ότι είχε κάνει κάτι κακό στην οικογένεια και δεν το άντεξε προφανώς. Δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες γιατί το γνωρίζουν. Αν θα πω παραπάνω θα έχω πρόβλημα, έτσι. Οπότε έδωσε τέλος στη ζωή του, κατέληξε εδώ στις γραμμές από κάτω και έδωσε τέλος στη ζωή του. Καταλαβαίνετε τι θάνατο βρήκε, έτσι. Λοιπόν, έχουν περάσει πάρα πολλά χρόνια, η αλήθεια είναι, αλλά έχει κάτι μονοπάτια εδώ και δεν περνάει κανένας από εδώ, έτσι. Λοιπόν, οι πληροφορίες αυτές είναι και γι' αυτό ήρθαμε εδώ να κάνουμε μια έρευνα, να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει εδώ. Παιδιά, τώρα εσείς ξέρετε, εσείς κάνετε screen, εσείς κάνετε τα πάντα. Εγώ το μόνο που μπορώ να κάνω για εσάς, να σας κρατήσω μια ώρα, 2, όσο μπορώ, παρέα μου. Δεν μπορώ να κάνω και screen, εσείς κάνετε screen, εσείς μας στέλνετε φωτογραφίες, οπότε μπορεί να είναι και ποντίκια, δηλαδή. Μη άρχισες. Μπορεί να είναι και ποντίκια, δεν μας το είπε. Λοιπόν, καλά, το άκουσε, ανάσα. Λοιπόν, παιδιά, ό,τι ακούσετε, ό,τι δείτε, ένα screen. Εμείς μπορεί να ακούσουμε παράδειγμα κάτι εδώ και να είναι ένα ποντίκι και να πω βήματα. Δεν ξέρω, ρε παιδιά, τι είναι. Αν είναι βήματα, αν είναι ποντικός, αν είναι σκυλή, αν είναι... Τώρα τι να πω εγώ. Δεν θέλω να λέω και πάρα πολλά, παιδιά. Ό,τι δείτε εσείς σε ένα screen, αυτό. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Αυτό. Τι έγινε, ρε Γιώργο μου? Γιατί μου σχολιάσαν για την κάμερα. Ωραία. Για Ωραία. Πείτε μας τώρα τι βλέπετε, παιδιά. Εντάξει, όλα καλά η κάμερα? Γιώργο, πάρε το μεγάλο φωτό εσύ. Από φωτισμό είναι καλά? Να μας γράψει. Έχουμε πολύ φωτισμό, μου φαίνεται. Πολύ φωτισμό. Πολύ φωτισμό. Ωραία. Λίγο. Πολύ φωτισμό. Εκεί. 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 Για να γράφτε μας, παιδιά. Ο φωτισμός τώρα πώς είναι? Είναι υπερβολικός πολύ? Να μειώσουμε κι άλλο? Τι θέλετε? Πείτε μας, παιδιά, για να ξεκινήσουμε. Απεριόριστο, ναι.
Διονύση, πότε φτιάχνει. Τι γράφουμε από φωτισμό? Όλα καλά. Ωραία, οκ. Αυτό, παιδιά, θέλω να βλέπετε καθαρά. Αν έχει πάρα πολύ φως, πείτε μας, παιδιά, να μειώσουμε. Αν δεν έχει φως, γράφτε μας επίσης να μπορούμε να τα φτιάξουμε, παιδιά. Διονύση, αυτό μπορεί να πει και ένα σκυλί από κάτω. Ναι. Μπορεί να πέρασε ένα σκυλί και να τα ακούσαμε σαν βήμα. Ναι, εντάξει, μπορεί να είναι και σκυλί όμως. Μην το δένουμε αυτό το θέμα. Αλλά βέβαια. Μπορεί να είναι οτιδήποτε. Γιώργο, όπως σου λέει ο κόσμος, Γιώργο, Να. θα μας πει ο κόσμος δεξιά-αριστερά. Μμμ. Δώσ' μου το κινητό, Διονύση. Είμαστε έτοιμοι. Το ίντερνετ. Σίγουρα. Μία γράφει τι ακούγεται, λέει. Ναι, αν τα κάνουμε απόλυτο ησυχία, μπορεί να ακούσουν. Ποιος καπνίζει, ρε παιδιά? Ναι, είναι και ο Διονύσης. Άκου. Τι λέμε, ότι ακούνε κάτι? Πες μου, Γιώργο, τι γράφουμε, ότι ακούνε κάτι? Φαίνεται ο καπνός, λέει. Όχι, παιδιά, δεν είναι αυτό, είναι τσιγάρο, παιδιά. Συγγνώμη γι' αυτό. Δεν είναι κάτι, παιδιά. Τραγούδια, λέει, ακούγονται. Τραγούδια, παιδιά, είναι. Η περιοχή εδώ έχει σπίτια, ναι. Συγγνώμη γι' αυτό, δεν φταίμε εμείς, παιδιά. Όταν ήρθαμε εδώ δεν είχανε. Τώρα τι να κάνουμε, παιδιά. Να μας συγχωρέσετε γι' αυτό. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πάμε. Γιώργο, πάμε λίγο από εδώ. Θα το κολλήσουμε από εκεί, Γιώργο. Έφυγε η κάμερα, Γιώργο, να μην εκεί. Αυτό εδώ, παιδιά, είναι ο χώρος που προήρθε ο άνθρωπος, έτσι. Οι πληροφορίες είναι από εδώ ξεκίνησε ο άνθρωπος. Από κάτω πίσω από τα καλάμια είναι οι γραμμές, έτσι. Το φως. Τι πράγμα? Να χαμηλώσουμε λίγο το φως ακόμα. Ή άστο έτσι, εντάξει. Εκεί είναι καλά, παιδιά, το φως. Ναι, να μπορείς να βάλεις, Γιώργο, ένα μικρό. Δώσε ένα μικρό. Δώσε ένα μικρό. Διονύση, δώσε ένα μικρό. Θα πω. Αυτό. Εντάξει, εκεί. Ωραία.
Για κάτσε, για προχωρά μέσα ρε Γιώργο, τι είναι αυτό, για προχωρά να ακούσουμε, να ακούσει ο κόσμος, έτσι. Για προχωρά μέσα, πάμε μέσα, με προσοχή όμως, σιγά σιγά, πρόσεχα. Για πάμε, όπα. Μην πατάς και κάνεις το όρυβο, φύγε από εκεί, ακούγεται ο θόρυβος. Ωραία, για να ακούσουν ό,τι ακούσουν, αν ακούσουν κάτι τα παιδιά. Κάνε λίγο δεξιά. Δεξιά. Ναι, προφανώς από εκεί που έφυγε. Από εδώ έφυγε, ναι. Σιγά σιγά. Ναι, λένε κάτι περπατάει. Εκεί στο βάθος. Α, το ανέμωσε. Μη φωνάζεις, ναι. Ας το γράφουνε μέσα, δεν πειράζει. Σε ακούω να μου πεις από μόνος σου τι ακριβώς έχει γίνει εδώ. Σου δίνω όλο το χρόνο. Δουλειά πολύ. Δουλεία πολύ. Ναι, ναι, ας σας ακούει ο κόσμος εγώ. Δεν χρειάζεται να επαναλαμβάνουμε μέσα. Έχετε γλέντι, λέει. Ναι, ναι, έχει γλέντι. Τα σπίτια προφανώς. Ναι, έχουν γλέντι. Ακούς τα γλέντια. Άκου τι είπε ρε. Στέλνω screen στο Messenger. Ναι. Άκου τι είπε, ακούσατε τι είπε. Έχετε Τη γλέντι, λέει. μουσική που ακούγεται από τα σπίτια, λέει έχετε γλέντι. Μπράβο. Προφανώς, ακούς τα τραγούδια. Σωστά. Το κινητό. Άβηκε. Καλοκαιρινός Ναι. Ας τα τραγούδια και επικοινώνησε μαζί μου. Μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί μου. όπως κάποια. Όπως κάποια. Ναι. Λοιπόν, να πω το όνομά μου καταρχήν, να ξέρεις με ποιον μιλάς. Εμένα με λένε Άρη. Σωστά. Μπορείς να μου πεις το δικό σου, αν θέλεις φυσικά, μου το λες. Δεν θα σε πιέσω. Δηλαδή. Μην το λέμε. Σου είπα, εμένα με λένε Άρη. Αν θέλεις, μου λες και το δικό σου όνομα. Αν θέλεις. Δεν σε πιέζω. Και Εσύ θα μου κρατήσεις σημειώσεις, Διονύση, αν πει κάποια όνομα ή οτιδήποτε. Αυτό τίποτα άλλο. Κράτησε το αυτό. Γράφτο μου. Γράφτο στο μπλοκάκι, γράψε ότι είπε τάδε όνομα να ξέρουμε. Είπες προηγουμένως ότι γίνεται γλέντι εδώ. Σωστά. Μπορείς να έρθεις σε επικοινωνία μαζί μου. Μπορείς. Ναι ή όχι. Κάνουμε να είπε ότι γίνεται γλέντι. Μπράβο. Όλα τα περίμενα, αυτό όχι. είμαι φάντασμα. Τι εννοείς είσαι φάντασμα δηλαδή? Μπορείς να έρθεις σε επικοινωνία μαζί μου? Τι εννοείς? Δεν είσαι ψυχή? Είσαι κάτι άλλο προφανώς?
Τι είπε, είμαι φάντασμα. Ναι. Μάλιστα. Σας γράφει. Σας γράφει. Ναι, μη φωνάσεις. Διονύση, γαμάτου. Ακούνε ρε Διονύση. Ναι, σε γράφουμε, ναι. Τραβάμε βίντεο, ναι. Η αλήθεια είναι ότι σε γράφουμε, ναι. Ενοχλούμε. Σε ξαναρωτάω. Ενοχλούμε. Ναι ή όχι. Παιδιά, από εκεί στη γωνία. Από εκεί, από Δεν εκεί. το πρέπει. Γι' αυτό μου γράφει και η άλλη δεξιά. Για να μιλήσουμε για... Για να μην το... Εντάξει. Αν θα σε ρωτήσω και δεν το καταλάβω, θα σου πω. Ναι, θέλω να μιλήσουμε. Μπορείς να το κάνεις. Θέλω να μιλήσουμε. Θέλω να επικοινωνήσεις μαζί μου. Κάτι είπε για τρένο, λέει. Ναι, εντάξει. Να σου πω γιατί ήρθα εδώ. Θέλεις να σου πω γιατί ήρθα εδώ. Μην μιλάς, μπορεί να είναι κανένα σκυλί, δεν είναι κάτι. Μπορεί να είναι κανένα σκυλί, μην... Παιδιά, άμα σας πω παιδιά, στο τηλέφωνο που μιλάω τώρα μαύρησε η οθόνη. Μαύρησε η οθόνη παιδιά στο κινητό, μαύρησε η οθόνη μου. Για φώτα εκεί. Ποιος είναι εκεί, για κάτσε, μη φωτάς, για κάτσε να δω. Εγώ. Φώτα εσύ αλλού. Σκυλί μπορεί να είναι σκυλί, Διονύση, μην πανικοβάλλεσαι. Διονύση, μπορούμε να συνεχίσουμε εδώ τώρα την έρευνα. Άστο. Λοιπόν, Αυτό ενδιαφέρεται. ναι. Να πάω εκεί, να πάω πιο μπροστά, εννοείς. Θέλεις να πάω πιο μπροστά, πες μου και θα έρθω εγώ. Πού θέλεις να είμαι, πες μου. Πιο αριστερά. Πες μου που θέλεις να πάω και θα πάω, πες μου. Θα σε ρωτήσω κάτι. Μπορείς να μου πεις πόσα άτομα είμαστε σε αυτό εδώ το μέρος, πόσα άτομα είμαστε σε αυτό το χώρο εδώ τώρα μαζί μας. Πόσοι είμαστε, μπορείς να μου πεις. Για πες μου. Προφανώς μας βλέπεις. Για πες μου. Τρεις. Το είπε. Ωραία. Σε ευχαριστώ για την απάντηση. Ναι, πραγματικά είμαστε τρεις, ναι. Ναι, είμαστε τρεις, ναι. Ωραία. Θα σε ρωτήσω κάτι άλλο τώρα. Επικοινώνησε μαζί μου. Αυτή τη στιγμή εδώ, πες μας πόσα άτομα... Τι είναι αυτό. Τρεις. Ναι. Με τι επικοινωνώ τώρα, μπορείς να μου πεις με ποιον επικοινωνώ. Με τι επικοινωνώ. Με ποιον μιλάω. Εμένα με λένε Άρη. Εσένα.
Επαναλαμβάνω την ερώτηση. Εμένα με λένε Άρη. Μπορείς να μου πεις πόσα λένε εσένα? Αν θέλεις φυσικά. Γιωργάκη. Ωραία. Σε ευχαριστώ για την απάντηση. Γιωργάκη. Μάλιστα. Αυτή τη στιγμή επικοινωνώ με τον Γιωργάκη, προφανώς. Ή κάτι άλλο. Σκύψου. Εγώ δεν σκέπτομαι. Θέλω ό,τι σε ρωτάω να μου απαντάς αν θέλεις. Δεν θα σε πιέσω όμως. Καθόλου. Καταρχήν, θέλεις να αποχωρήσω ή να μείνω? Το εξάμεινο. Γιωργάκη, μου είπε Γιωργάκη, Ξέχασω. ξέχασες. Είναι κάτι άλλο που θέλεις να μου πεις? Ωραία, σου δίνω το χρόνο λοιπόν. Σε αφήνω. Σε ακούω με σεβασμό. Πληροφορίας. Ζωροχές του. Θα σε ρωτήσω κάτι τώρα και θέλω την απάντησή σου. Έχει δώσει τέλος εδώ στις γραμμές κάποιος, ναι ή όχι? Ξαναρωτάω. Έχει δώσει κάποιος άνθρωπος τέλος στη ζωή του εδώ στις γραμμές, ναι ή όχι? Γίνε ξεκάθαρος. Τι είπε τώρα? Διάζεσαι, λέει. Τι είπε? Διάζεσαι. Ωραία. Δεν διάζομαι. Ωραία. Περιμένω. Πάμε λίγο μπροστά. Πάμε λίγο μπροστά. Προσέξτε όμως. Προσέξτε. Όπα εκεί. Κοίτσε και μέσα στο βάθος εκεί. Μπράβο. Ωραία. Περιμένω. Περίμενε λίγο. Ναι, περιμένω. Δεν θέλω να μου λες ψέματα. Δεν θέλω να μου λες ψέματα. Μπορείς να το κάνεις αυτό? Είπες κάποιο όνομα με κάποιο Γιωργάκη. Επικοινωνώ με τον Γιωργάκη. Τι είπε? Με το δεύτερο. Είπε άλλο όνομα από τον Γιώργο. Ναι. Ποιο? Με το δεύτερο σου. Δεν το έπεσες. Ωραία. Ποιο δεύτερο? Παιδιά,
Παιδιά, να ακούτε κι εσείς κάποια ονόματα, καλό είναι να τα θυμάστε και άμα καμιά φορά, γιατί κι εμείς είμαστε λίγο, η αδρεναλίνη έχει ανέβει λίγο, να μας θυμίζετε αν λέει κάποια ονόματα και δεν τα συγκρατούμε εμείς, έτσι. Για μένα θα είναι βοήθεια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ πάντως. Λοιπόν, και για τις κοινοποιήσεις και για τα ευχαριστώ. Σε λίγο θα μου επιτρέψεις να περάσω στις γραμμές. Εκεί που έγινε το... Τι έγινε? Πού είσαι? Ναι. Δεν με βλέπεις? Εγώ νομίζω ότι με βλέπεις. Εγώ δεν σε βλέπω. Εσύ μας βλέπεις? Ωραία. Κοίτα το φωτισμό και θα με δεις που είμαι. Κοίτα τα φώτα. Κοίτα μπροστά σου. Κοίτα. Εδώ είμαι. Που σου δείχνω τώρα. Εδώ. Εδώ είμαι. Σβήστε το φακό σου λίγο, Γιώργο. Γενικό. Αν θες. Τι είπε? Αν θες. Αν θέλω τι? Να. Πες μου, καθαρές απαντήσεις τόσο μου. Μας βλέπεις αυτή τη στιγμή? Ναι ή όχι? Κοίτα. Κοίτα. Κοίτα εκεί. Να. Προηγουμένως είπες ότι ακούς μουσική. Αφού ακούς μουσική, άρα μας βλέπεις και εμάς, προφανώς. Σωστά? Δεν το άκουσα. Ήμασταν. Μόνος. Ήμουνα μόνος. Α, είσαι μόνος αυτή τη στιγμή εδώ? Ναι. Ναι. Μπροστά, Γιώργο. Ναι, πέρα κύριε. Αυτή τη στιγμή είσαι μόνος? Τραβάτε screen, παιδιά. Screen, Το παιδιά. βλέπει, δεν χρειάζεται, το βλέπει ο κόσμος. Τραβάνε, άμα βλέπουν κάτι τραβάνε μόνοι τους. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εκεί, μην πάμε άλλο. Stop. Υπάρχει Δεν πήγαινε. Λοιπόν, υπάρχει περίπτωση, τώρα είσαι μόνος σου, υπάρχει περίπτωση να έρθουν και άλλοι? Ναι, εκεί λέει. Εκεί. Λοιπόν, υπάρχει περίπτωση, εκεί είσαι, εντάξει, οκ. Αλλά υπάρχει περίπτωση να έρθουν και άλλοι? Είναι δαίμον. Μιλήσετε. Μην μιλήσετε. Τίποτα. Σε ξαναρωτάω. Μην το ξαναπείς αυτό. Μην το ξαναπείς αυτό. Δεν θα πέσω στην παγίδα σου, με κοροϊδεύεις. Παιδιά, screen. Μη φωνάζετε μόνο. Ηρεμία. Διονύση, ξέρεις πώς ακούγεται άμα φωνάζουμε? Δεν ακούνε. Αυτή τη στιγμή είσαι μόνος σου? Όχι σταυρό. Είχε σταυρό εκεί πάνω στην κολόνα. Στην κολόνα έχει σταυρό. Είχε σταυρό, ναι, αλλά το βγάλανε μαζί με τα καλώδια. Ωραία. Και το είχαν βάλει γι' αυτό. Ναι. Α, είχαν βάλει το σταυρό εδώ γι' αυτόν. Ναι. Μάλιστα. Ωραία.
Να σε ρωτήσω κάτι. Υπήρχε κάποιος σταυρός εδώ στην Κολονά. Γνωρίζει γι' αυτό? Πω αυτή η μουσική ρε παιδιά. Ξέρεις κάτι για το σταυρό στην Κολονά? Λοιπόν, Γιώργο, να φύγουμε από εδώ και να πάμε. Θα μου επιτρέψεις να περάσω στις γραμμές? Ναι ή όχι? Θέλεις να καθίσω εδώ? Τι είπε τώρα? Τι να κάνεις? Τι να κάνω είπε? Θέλω να έρθεις σε επικοινωνία μαζί σου. Θέλω να έρθεις σε επικοινωνία μαζί μου. Και εγώ επίσης σε σένα. Να επικοινωνήσουμε θέλω. Μπορεί. Εγώ λέει. Τι είπε? Εγώ. Εσύ, ναι, εσύ. Σε φοβίζει κάτι? Εμένα με έπεισε. Μέσα στις καλαμιές καλά το είπε εγώ εκεί. Ναι. Να ρωτήσω κάτι. Υπάρχει κάποια γυναίκα εδώ? Υπάρχει και γυναίκα εδώ σε αυτό το χώρο? Όχι. Όχι. Άρα δεν υπάρχει γυναίκα εδώ. Δηλαδή, τι υπάρχει εδώ σε αυτό το χώρο? Για πες μου. Μόνο σου είσαι εδώ? Είσαι μόνο σου? Το όνομα Γιώργο. Γιωργάκης λέει. Γιωργάκη, είσαι μόνο σου εδώ? Μπορείς να μου δώσεις μια χρονολογία πότε έγινε αυτό? Σαν να ρωτώ, μπορείς να μου δώσεις χρονολογία πότε έγινε αυτό που έδωσες τέλος στη ζωή σου? Κοίταξε. Τι είπες? Λέει. Από εδώ ακούστηκανε. Γιατί τόσο αέρα ξαφνικά? Για πες. Περίμενε. Μην φωνάζουμε όλοι. Ησυχία. Άκουσα γυναικεία φωνή. Να σου πω τι. Εσύ θέλω να μου πεις. Ποια χρονολογία έγινε αυτό? Έδωσες τέλος στη ζωή σου. Μπορείς? Περιμένω. Το είδα. Κορίτσι ακούστηκε ή όχι? Το είδα γράφουνε. Κορίτσι ακούστηκε από εδώ? Όχι. Άκου. Αφωνή. Ποιος? Άκουσα το όνομα. Απόψε δεν ξέρω, δίνει πάρα πολλά πράγματα. Ναι. Πάρα πολλά δείχνει εδώ σε αυτό το σημείο. Θα επιμείνω σε αυτό και περιμένω απάντηση. Μπορείς να μου πεις ποια χρονολογία? Δώσε μου μια χρονολογία. Πότε έδωσες τέλος στη ζωή σου?
Μπορείς να το κάνεις αυτό να μου πεις? Θέλεις? Δεν θα σε πιέσω άλλο και δεν θα το ξαναπώ. Περιμένω. Παιδιά, πρέπει να μπούμε μέσα. Για πάμε λίγο εδώ. Για προσέξτε. Πρέπει μπροστά. Εδώ. Αν θέλει ο κόσμος λίγο φως παραπάνω. Το βγάλανε φωτογραφία, γράφουμε. Ωραία. Να ευχαριστήσουμε τον κόσμο. Μην πας άλλο μέσα σου, λέγα πω. Το άκουσες. Γιατί τι θα κάνεις αν θα μπω λίγο πιο μπροστά? Μπορείς να κάνεις κάτι? Μπροστά μου. Μπροστά. Ναι. Τι θα μου κάνεις άμα έρθω μπροστά? Θα μου κάνεις κακό? Σε ρωτάω, θα μου κάνεις κακό? Σε ρωτάω, αν έρθω μπροστά θα μου κάνεις κακό? Άρα δεν απαντάς. Δεν θα μου κάνεις κακό. Δεν είσαι κακό. Λοιπόν, πάμε μπροστά. Πολλοί σχολιάζουν τι το βλέπουν. Μη. Να μην μιλήσω εννοεί. Ναι. Τι να μην έρθω μπροστά? Ωραία, θα το σεβαστώ. Θα το σεβαστώ να μην έρθω μπροστά. Προφανώς ενοχλώ. Γι' αυτό μου λες μη. Μη. Είπε να μην πάμε μπροστά. Μη, Έτσι γράφουμε και εδώ, ναι. Μα εμείς δεν ήρθαμε να κάνουμε κάτι κακό. Το ίδιο ισχύει και για σένα, να μην μας κάνεις κακό. Εμείς δεν ήρθαμε να σου κάνω κακό, ήρθαμε να επικοινωνήσουμε μαζί. Θέλεις? Θέλεις να φύγουμε? Τι είπε? Λες να κάτσουμε από εδώ και να πάρουμε όλη αυτή τη μεριά, έτσι. Ρε Γιώργο, έχει τα τραγούδια εδώ. Είναι βάλει μουσική προφανώς. Να κάτσουμε από εκεί και να πάρουμε από εδώ. Ναι. Έτσι. Okay. Ναι. Ναι, αλλά έλα πιο πίσω, Γιώργο. Για να πάρει πολύ η κάμερα, για να πάρει. Εκεί είμαστε. Πολλοί πήγαμε. Ναι. Ναι, δεν θα το πιέσουμε το πράγμα γιατί είπε να μην προχωρήσουμε άλλο μπροστά και θα το σεβαστούμε αυτό. Ναι, Ναι. δεν θα το πιέσουμε. Όχι. Είπε μη, δεν θα πάμε. Να σεβαστούμε το χώρο. Θέλω να σου στήσω κάτι. Μια ζωή. Χάθηκε μια ζωή εδώ προφανώς, αυτό εννοείς. Το γνωρίζω. Είχε προβλήματα πολλά. Γιατί έδωσε τέλος στη ζωή τους με αυτόν τον τρόπο? Γιατί? Τι? Είχε κάνει κακό στην οικογένειά του και απελπίστηκες και το έκανες αυτό στις γραμμές. Αυτή δεν είναι η ιστορία. Από απελπισία το έκανες αυτό.
Το σκέφτεται. Σκέψου το και απάντησέ μου. Μυστικό. Ήδη Άρα θα συμφωνήσω σε αυτό. Είχες κάνει κακό το παιδί, γι' αυτό το έκανες αυτό, Στο κορίτσι του. στο κορίτσι. Γι' αυτό το έδωσες τέλος στη ζωή σου με αυτόν τον τρόπο, γιατί είχες κάνει κακό στο παιδί. Αυτή είναι η μαρτυρία, αυτή είναι η αλήθεια. Ισχύει αυτό? Λίγο πιο αριστερά. Όλο εκεί το λένε. Αριστερά είπα γι' αυτό. Αριστερά, ναι, αριστερά είμαστε. Ναι, τώρα αυτή τη στιγμή είμαστε αριστερά. Να γυρίσουμε την κάμερα αριστερά. Θέλεις να σβήσω τα φώτα? Σε ενοχλούν τα φώτα? Θέλεις να τα σβήσω τα φώτα μία φορά? Να μας ανάψει το... Είπε όνομα. Τι είπε τώρα? Δεν το άκουσα καλά. Επανάλαβε πάλι, τι είπες? Ξαναπες το. Θα σου το πω μία φορά και δεν θα σου ξαναπώ. Έκανες κακό στο παιδί σου και έδωσες τέλος στη ζωή, στις γραμμές. Απελπίστηκες και το έκανες το κακό αυτό σε σένα. Από ό,τι είχε φρόντισε ο φακός, κοίτα. Α, και... Όχι, μη φωτάς, κάποιος ήρθε. Μη φωτάς. Με το φακό από εδώ. Κάποιος ήρθε. Δεν νομίζω. Να το. Μη σβήσει το. Α, τα αυτοκίνητα είναι ωραία. Τα αυτοκίνητα δεν επειδή έχει καθόλου τώρα έχει φως. Αυτοκίνητο είναι ρε φίλε. Έλα, αφοσιωθούμε εδώ στην κάμερα. Εδώ. Διονύση, άμα μου λες κοίτα από εδώ, κοίτα από εκεί, εγώ χάνω τον έλεγχο. Κατάλαβες, με βγάζεις από το ρυθμό. Λοιπόν. Από εκεί. Εκεί στη Χαραμάδα. Εκεί ήταν από εκεί, Γιώργο, από εκεί ήταν ο δρόμος που πέρασε. Αυτό ακριβώς και Νάτικη κολόνα. Ναι, μπράβο. Ακριβώς εκεί που ήταν. Άρα Όχι, Νάτικη κολόνα. Η κολόνα είναι μπροστά μας, Νάτι. Νομίζω σταυρός πάνω είναι, για να δούμε λίγο. Κάτσε. Ναι, λέει. Γιώργο, ναι, λέει. Εδώ, Γιώργο, μην πας εκεί. Θα δούμε μετά αν είναι σταυρός επάνω. Από εδώ ήταν η διαδρομή του, κατάλαβες. Να η κολόνα, καλά είπες με την κολόνα. Άρα εκεί είναι. Και ο άνθρωπος μου λέει εκεί, λέει στη Χαραμάδα. Άρα και είναι ακριβώς στη κολόνα. Ναι, λέει. Ναι, άρα πάρ' το χέρι σου λίγο. Άρα προφανώς είμαστε Μπροστά σας. Ναι. Δεν μου απαντάς όμως. Επικοινώνησε λίγο μαζί μου, δεν θα σε κουράσω για πολύ. Φαίνεται καθαρά, λένε. Φαίνεται, λένε, καθαρά. Εντάξει, μην εκεί, Γιώργο, μην εκεί. Μπροστά σας, μορφή, δείτε. Παιδιά, εμείς να σας πούμε την αλήθεια, εγώ προσωπικά δεν βλέπω τίποτα, έτσι. Εσείς ξέρετε, εσείς βλέπετε, σκρινάρετε. Ναι, τώρα να μας... Δηλαδή είσαι μπροστά μας τώρα εδώ, προφανώς. Για πες μου, είσαι μπροστά μας. Ναι, Μπράβο, είπε. ναι, είπε. Ωραία, μην εκεί, Γιώργο, μένει εκεί. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο για τις κοινοποιήσεις και για τα ταπ. Μπράβο ρε παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ.
Παιδιά, μη μας γράφετε που είναι screen. Δεν χρειάζεται. Όχι, όχι, πού δεν μας γράφουνε, τι λες. Μας γράφουν ότι Ωραία, είναι ωραία, μπροστά εντάξει, μας. Γιώργο μου. Ήρεμα. Ήρεμα. Για πες μου τώρα, ακούς μουσική. Για πες μου τώρα, ακούς μουσική. Για πες μου τώρα. Ακούς μουσική τώρα. Το βλέπουμε όλοι αυτό γράφουν. Σε ρωτάω, τώρα ακούς μουσική. Απάντησε μου αν θέλεις. Τι εγώ δεν ακούω μουσική, εσύ ακούς. Μη φωτάς. Αλλάξουν μπαταρίες. Είναι το σημείο που πέρασες προφανώς, αυτό εννοείς, Εδώ είμαστε ακριβώς, ναι, σε αυτό το σημείο είμαστε. Που έδωσες τέλος στη ζωή σου, ναι. Σωστά, άσπρα μαλλιά έχει, σωστό. Είμαστε στο σημείο που πέρασες και έδωσες τέλος στη ζωή σου. Αν έρθω εκεί εγώ, φοβάσαι. Θέλεις να έρθω πιο μπροστά εγώ. Δεν θέλεις να έρθω μπροστά. Σε ξαναρωτάω. Θα μου επιτρέψεις να έρθω εγώ κοντά. Λοιπόν, δώσ' μου το email λίγο. Δώσ' μου το email. Περίμενε. Μην κάθεσαι όπως είσαι, Γιώργο. Να πάω λίγο πιο κοντά. Όχι, μείνε εκεί, Γιώργο. Λοιπόν. Τι είναι. Λοιπόν, θα έρθω μπροστά. Θα σου φέρω το EMF μπροστά και θα ήθελα Δεν φεύγει, να το ανάψεις. Αν το ανάψεις το EMF θα καταλάβω η παρουσία σου είναι εδώ, μαζί μας. Θα το κάνεις? Πες του, τι να του πω. Τι? Εγώ θα έρθω μπροστά. Θέλεις να έρθω μπροστά, ναι ή όχι? Διονύση. Μήπως το ενοχλεί το φακός. Λοιπόν, σβήνω εγώ το φως. Γιώργο, τι φως έχεις? Για να δούμε. Διονύση, μην μιλήσεις όμως. Άναψε το φως. Πιο χαμηλά φως. Στο Γιώργο είπα, ρε. Εκεί ωραία είναι. Εκεί. Παιδιά, εδώ τώρα, αν βολεύει αυτό το φως, αυτό που ρίχνω τώρα, σας βολεύει να βγάλετε φωτογραφία? Screen δηλαδή. Βολεύει. Σχολιάσε. Βολεύει αυτό? Γαμώ. Γιατί θα μας βρίσεις? Όχι, γράφουν. Δεν βολεύει. Ωραία. Όχι, είναι πολύ. Εκεί. Πιο λίγο. Πιο λίγο. Λοιπόν, δώσε μου αυτό, Διονύση. Ρύθμισε το. Εσύ αυτό, ρε φίλε. Γιώργο μου, εσύ. Αυτό. Είμαι αυτό. Περίμενε. Εκεί. Έλα, Γιώργο. Πάρε, σβήσε το άλλο. Πολύ. Ποπό. Ναι. Τι ποπό, σε ζάλισε από το φως? Είναι πολύ το φως. Βάλε το άλλο το μικρό, ρε παιδιά. Ρε Διονύ, πού είναι μικρό, ρε? Να το ρε, αυτό ρε, σβήστε αυτό. Σβήστε αυτό που έχεις. Αυτό είναι καλό.
Σε ζαλίσαμε με τα φώτα προφανώς, Λοιπόν, θα περάσω μπροστά. Θα μου επιτρέψεις να περάσω από το δρόμο που πέρασες και έδωσες τέλος στη ζωή σου, ναι ή όχι? Πάρε. Όχι, όχι, το κλείσεις. Περίμενε. Λοιπόν, Ω, λοιπόν. Θα αφήσω αυτό το EMF εδώ. Θα αφήσω το EMF εδώ και θα ήθελα να μου το ανάψεις. Τότε θα καταλάβω ότι πράγματι είστε εδώ μαζί μας. Είπε, Για να δούμε. για να δούμε. Ωραία. Το αφήνω εδώ. Άμα δεν σ' αρέσει πέταξέ το, δεν έχω πρόβλημα. Άμα σε ενοχλεί πέταξέ το EMF, δεν έχω πρόβλημα. Για να δούμε. Άρη, παππού είναι μπροστά σου, λέει. Λοιπόν, μην δίνεις εμένα, Γιώργο. Λοιπόν, σβήνω τα φώτα. Σβήστε τα φώτα. Όλα. Ναι, όλα. Λοιπόν, όλα. Μόνο ένα φως πίσω, όπως ξέρεις, Διονύση. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή είμαστε σκοτάδι. Μπορείς να ανάψεις το EMF? Το μου το τηλέφωνο. Μπορείς Ναι, ωραία, περιμένω, άναψέ το. Πώς του ζω. Αν θα μου ανάψει το EMF, θα καταλάβω ότι η παρουσία σου είναι εδώ. Μη φωτάς μπροστά, ρε Διονύση. Λίγο το άλλο. Πίσω, ρε Διονύση. Πίσω. Θα μου ανάψει το EMF, ναι ή όχι? Θέλεις να έρθω εκεί κοντά εγώ? Θέλεις? Αν θα έρθω κοντά θα το ανάψεις? Τι είπε? Δεν το άκουσα. Σε ξαναρωτώ, δεν κατάλαβα τι είπες. Αν θα έρθω κοντά θα μου ανάψεις το EMF, ναι ή όχι? Σπίτι. Στο σπίτι. Πέρα. Τι είπε? Πέρα. Πέρα. Δώσ' μου απαντήσεις σωστές και σε ρωτάω, θα μου ανάψεις το EMF, ναι ή όχι? Δεν θα ανάβω. Βάλε λίγο φως μπροστά, Γιώργο. Λίγο. Μπράβο, εκεί. Λοιπόν, άρα δεν μου ανάβεις το EMF. Φιλαράκι. Τι είπε? Φιλαράκι. Φιλαράκι. Από πού είμαστε φιλαράκια? Με ξέρεις? Με ξέρεις? Αφού με ξέρεις πώς με λένε, για πες μου το όνομά μου. Πες μου το όνομά μου μια φορά, πες μου. Πώς με λένε?
Προφανώς με κοροϊδεύεις. Με κοροϊδεύεις προφανώς. Με το φως μας έδινε να απαντήσουμε το φακό. Δώσε το φακό το λίγο μπροστά, ναι. Λίγο, δώσε. Λοιπόν, παιδιά, αν καταλάβατε, κολλήσαμε εδώ. Κολλήσαμε εδώ. Αν καταλάβατε, κολλήσαμε εδώ. Ναι. Πρέπει να ξεκολλήσουμε από εδώ. Λοιπόν, κάνανε screen εκεί τώρα, εντάξει είμαστε. Είναι ακόμα μπροστά δηλαδή. Εργοστάσιο. Ναι, για να μας γράψει ο κόσμος. Βλέπουν κάτι μπροστά ακόμα. Μην ανάβεις πολύ φως. Δεν αφόγω. Λίγο φως. Εκεί να κάτω ποτά. Πιο λίγο φως, πιο λίγο. Δεν πάει άλλο. Ας το κάνω εγώ. Λοιπόν. Βλέπουν κάτι μπροστά ακόμα. Βλέπουνε Γιώργο κάτι Πρέπει μπροστά. να κάνουν αναφορές. Δεν είναι αναφορά αυτό ρε παιδιά, μην τρελαίνεσαι Διονύση. Βλέπουνε, παιδιά για πείτε μου, βλέπετε κάτι μπροστά. Ναι, Βάλε- ναι. Πάρε λίγο φως Γιώργο μπροστά. Το φως, ρε, βλέπουμε, Γιώργο. δεν είναι. Το μικρό ρε Γιώργο. Φέρε Πού είναι τόσο φακή έχουμε ρε γαμότο. Κλείστο Διονύση, κλείστο. Κλείστο. Πάρε το φακό από τώρα. Εδώ. Λοιπόν, το κλεισές. Ωραία. Να ξεκολλήσουμε Γιώργο από εδώ λίγο. Έχουμε και άλλους φακούς μέσα ρε Διονύση, φέρνω. Φέρνω. Εσύ ποιο φως θέλεις, ναι. Το μεγάλο. Ωραία. Αποτάει αυτός. Όλοι για εδώ γράφουν όμως. Όλοι για εκεί, Ναι, ότι είπα Εντάξει. είναι εδώ. Πάρε αυτό, Διονύση. Αποτάει. Ναι, ναι, ναι. Ωραία. Ωραία. Άρα ρε παιδιά δεν μπορώ. Τι να κάτσουμε εδώ ρε παιδιά. Τι θέλετε ρε παιδιά να καθίσουμε εδώ. Τι θέλετε. Κλείσω και ο Διονύση. Τι θέλετε ρε παιδιά να καθίσουμε εδώ. Ας μας γράψει ο κόσμος τι θέλει. Μπροστά είναι. Περίμενε να δω. Πρέπει να πάμε και μέσα ρε παιδιά. Τι θέλετε πείτε παιδιά. Ναι, λένε. Ναι, λένε. Εντάξει αυτό το κάνατε screen δεν χρειάζεται να καθίσουμε πάρα πολύ ώρα εδώ. Λοιπόν. Όχι, τι να μιλήσω, εντάξει, το είδανε τώρα. Δεν χρειάζεται, ρε παιδιά, πρέπει να προχωρήσουμε, να συνεχίσουμε την έρευνα. Παιδιά, έχουμε κολλήσει σε αυτό το σημείο. Δεν λέει να καθόμαστε εδώ συνέχεια σε ένα μέρος. Λοιπόν, ευχαριστούμε για τις tap και τις κοινοποίησεις, παιδιά. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ανεβαίνουμε. Μπράβο ρε παιδιά. Πάμε ρε παιδιά. Μπράβο ρε παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Συνέχισε, λένε. Εδώ να συνεχίσουμε. Ωραία. Άρα δεν θέλει ο κόσμος να φύγουμε από εδώ. Ωραία. Τότε συνεχίζουμε εδώ. Λοιπόν. Προχωρήστε. Μ? Δεν φαίνεται κάτι, λένε. Αυτό λέω κι εγώ ρε παιδιά, να μην κολλήσουμε εδώ. Λοιπόν. Θέλετε να δείτε αν βλέπουμε ή δεν βλέπουμε μπροστά. Θα σας κάνω εγώ τώρα το χατήρι. Για πιάσε το Διονύση. Δώσε μου το φακό το μεγάλο. Δώσε μου το φακό. Δώσε μου το live εδώ. Πού βλέπετε ρε παιδιά, για πείτε μένα. Για καθίστε τώρα. Είπατε ότι βλέπετε εδώ μπροστά. Σωστά. Εδώ μπροστά. Ωραία. Ανάψτε το φως εκεί και καθίστε εκεί. Λοιπόν, για να πάμε ρε παιδιά να δούμε τι βλέπετε εδώ μπροστά. Προφανώς. Προφανώς να δω τι βλέπετε εδώ μπροστά. Κάνω τη διαδρομή που έφυγε ο άνθρωπος από εδώ. Έλα λίγο, ελάτε λίγο Γιώργο. Περίμενε να δούμε τι ακριβώς βλέπετε. Λοιπόν, πάρ' τα καλάμια. Κράτησε τα εκεί. Ωραία. Τι έχει, ωραία. Παιδιά, εγώ περνάω μέσα στο βάθος από ό,τι βλέπετε. Αγάμω το σου με κάρφωσε. Λοιπόν, παιδιά, πες μου τώρα, παιδιά, τι βλέπετε εδώ.
Για πείτε μου τι βλέπετε, παιδιά, εδώ. Για πείτε εσείς. Λέγατε τόση ώρα ότι βλέπετε κάτι εδώ. Εγώ είμαι μέσα. Για πείτε μου τώρα τι βλέπετε εδώ. Για πείτε μου. Να χαμηλώσω λίγο τα φώτα. Περιμένετε λίγο. Λοιπόν, για πείτε μου ρε παιδιά τι βλέπετε εδώ. Κοιτάξτε παιδιά, ακούστε, δεν είπα εγώ ότι κοροϊδεύετε. Εντάξει, δεν είπα ότι κοροϊδεύετε. Απλώς σας λέω τι ακριβώς βλέπετε από κοντά. Αυτό είπα. Δεν έχω να κοροϊδέψω ούτε να χλεβάσω κανέναν. Και σας παρακαλώ πάρα πολύ λίγο σεβασμό. Έτσι. Μου είπατε ότι βλέπετε εδώ και εγώ μπήκα μέσα να δείτε εδώ τι βλέπετε. Αυτό λέω. Αυτό είπα ρε παιδιά. Πού το κακό. Μπήκα μέσα να δω τι βλέπετε. Είναι κακό αυτό. Δεν νομίζω να είναι κακό, ούτε προσβάλλω κανέναν. Έτσι. Να είμαστε ξεκάθαροι, έτσι. Λοιπόν. Πάμε και λίγο δεξιά. Και άμα είμαι γέρος εγώ, δεν ξέρω παιδιά, άμα θέλεις δεν σ' αρέσει το live μπορείς να βγεις παλιγάρι μου. Η κυρία μου, όποια και να είσαι, δεν με ενδιαφέρει. Εμένα προσωπικά. Αν θέλεις να φύγεις, έτσι. Λοιπόν. Πάμε να προχωρήσουμε. Καταλαβάτε γιατί πήγα εκεί παιδιά, εγώ θέλω να είμαι ξεκάθαρος. Ούτε θέλω να προσβάλλω κανέναν στην έρευνά μου επάνω, ούτε κάτι. Είπατε ότι κάτι βλέπετε εκεί. Και εγώ πήγα να δω τι βλέπετε. Που εγώ δεν βλέπω. Πού είναι το κακό δηλαδή, δεν κατάλαβα. Είναι κακό που σας λέω, εγώ παιδιά δεν βλέπω τίποτα. Και βλέπετε εσείς. Και μην το παραξηγείτε αυτό που λέω παιδιά. Τι να σας λέω, εντάξει, θα λέω κι εγώ παιδιά, βλέπω 50 κεφάλια και 100 κόλλους. Σας αρέσει αυτό? Άμα σας αρέσει αυτό, καλώς. Έτσι. Θέλω να με μετά λέει να μην εκνευρίζεσαι. Ρε παιδιά, δεν είπα κάτι κακό. Λέω απλώς τώρα τι βλέπετε. Έτσι. Δεν τρόπιασα κανένα, δεν είπα κάτι κακό. Έλα Γιώργο, πάρε το live. Έλα, γιατί εντάξει, όλα καλά. Πάμε. Αν θέλετε εσείς να βλέπετε παραμύθια και βλακίες, εντάξει, οκ. Φώτα Γιώργο μπροστά. Να. Να το παραξηγούν αυτό. Εντάξει, τελείωσε. Ας τους να λένε. Ναι, είμαι έτσι κάνω Γιώργο. Να στο κλείσουμε Γιώργο. Δείξε ρε Γιώργο να δούμε τώρα τι βλέπουν εκεί. Για δείξε ρε Γιώργο να δούμε τώρα τι βλέπουν εκεί. Γιώργο, θα μας το κλείσουν το live Γιώργο. Για κάτσε πιο πίσω Γιώργο. Έλα πίσω. Εδώ, πού πας. Έλα εδώ. Εκεί. Για δείξε τώρα ρε Γιώργο τι βλέπουν τα παιδιά. Για γράφτε μας παιδιά τι βλέπετε εκεί τώρα. Τι λένε, για να μας πει ο κόσμος. Καλά μια λένε, τίποτα. Εντάξει, όσοι προλάβανε τραβήξαν. Μπορεί να φύγουν. Παιδιά, προφανώς να ήταν κάτι εκεί και να αυτή τη στιγμή να μην υπάρχει τίποτα. Αυτό είπα ρε παιδιά, γι' αυτό πήγα κοντά. Να μου πείτε τι ακριβώς βλέπετε, πολύ απλά. Είναι κακό αυτό. Είναι κακό. Ας ξεκολλήσουμε από τον Γιώργο αφού έχουν κάνει screen, μακάρι να βγω εγώ ψεύτης. Λοιπόν, ας ξεκολλήσουμε από εκεί, πάμε, συνεχίζουμε Γιώργο. Ναι, πάμε κανονικά παιδιά. Παιδιά, συγγνώμη για την ένταση, αλλά εντάξει.
Πω τι κρύο κάνει εδώ, Γιώργο, πάρε πλάνα από εδώ, Γιώργο, σιγά σιγά. Δύο στο φακό σου. Δύο στο φακό σου και πάρε μία πλάνα για να περάσουμε εκεί που έδωσε τέλος στη ζωή του. Πάρε λίγα πλάνα εδώ να καθίσουμε λίγο, παιδιά, εδώ. Να, τώρα ακούγεται από εκεί. Τώρα ναι. Αποκλείεται να είναι τώρα ποντίκι, για κανένα λόγο δεν είναι. Όχι. Ήταν γερά τα πατήματα. Όχι, τώρα δεν είναι ποντίκι αυτό. Όχι. Και κοίτα, φύγαμε από εκεί και ακούστηκε. Και εκεί ακούστηκε ακριβώς. Μήπως λένε έχουν δίκιο κάτι ήταν εκεί μέσα τότε. Ακριβώς γράφει αυτή. Παιδιά, να το. Και είναι και έντονο, Ναι. Για πάμε λίγο μπροστά. Φέρ' το τηλέφωνο εδώ, φέρ' το σε μένα. Φέρ' το σε μένα. Για έλα το κοντά. Όχι, τίποτα. Μόνο ησυχία. Περιμένετε, παιδιά, να ακούσετε. Όπα. Για να πω ότι φυσάει, δεν φυσάει. Να ακούσετε τι γίνεται εδώ. Προφανώς να έχουν και δίκιο εκεί στο βάθος. Έλα Γιώργο εδώ κοντά, έλα Γιώργο. Γιώργο, έλα. Για κράτα το, αν θα ακούσουν κάτι εδώ. Αυτό που... Για να δούμε. Πιο πολύ λένε ήταν λευκό σκυλί, πεντακάθαρα. Να πω ότι φυσάει και κάνουν τα καλάμια κάποιο χτύπο να σου πούνε εδώ δεν φυσάει καθόλου. Τίποτα. Όχι, φυσάει αλλά πολύ ελάχιστο. Σωστά. Ποντίκι. Ναι, Πού το. δεν πας καλά. Ναι, να τα βλέπετε παιδιά, να το ποντίκια είναι. Να το. Έλα ρε, άναψε ρε φακέ. Και μεγάλο ποντίκι. Κι όμως παιδιά, ωραίος, ποντίκια είναι. Μεγάλο ήταν. Βλέπεις. Να οι θόρυβοι γιατί γίνονται παιδιά. Δεν είναι βήματα Γιώργο όπως βλέπεις. Ναι, όμως δεν ακούγονταν δυνατά πατήματα. Ναι, αυτό δεν ήταν ποντίκι τόσο δυνατό πάτημα. Γιώργο το είδες το ποντίκι του μεγατόρας τώρα εδώ. Όχι. Δεν το είδες. Ναι, μπορεί να ήταν. Τέλος πάντων. Μπορεί να ήταν κανένα λύκος. Τέλος πάντων. Εντάξει. Λοιπόν, συνεχίζουμε παιδιά, συνεχίζουμε. Θα δούμε. Αχ, κακό που πάθαμε απόψε. Το πράσινο λέιζερ το. Δεν θέλει λέιζερ, μπα λέιζερ. Λοιπόν, πάμε από την άλλη πλευρά Γιώργο. Μπράβο σου που λες αλήθεια. Όχι παιδιά, θα σας λέω τώρα παραμύθια για μεταξωτές κορδέλες, έτσι. Αυτό θέλετε. Δεξιά κεφάλι. Δεξιά. Δείξε στον κόσμο. Κάτσε μην προτείνει το δέντρο γιατί αυτό δείχνει. Με τα δέντρα μπορεί αυτά τα κλαδιά να κάνουν βλακίες. Καταλαβαίνετε. Ό,τι σου λένε Γιώργο, ό,τι σου λέει ο κόσμος. Παιδιά, να σας πω και κάτι που θέλω. Είναι καλάμια. Είναι τα καλάμια. Και τα καλάμια υπάρχουν διάφορες, μπορεί να σχηματίσουν διάφορα πράγματα. Θες από το φωτισμό, θες από οτιδήποτε. Αλλά το ποντίκι είναι ποντίκι, έτσι. Δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι κάτι άλλο.
Έτσι, προφανώς. Δεν μπορούμε να τους συνδυάσουμε γιατί και οι ποντικοί όταν είναι τεράστιοι και μπαίνουν μέσα και μασουλάνε, ακούγεται ένας θόρυβος, λες και είναι άνθρωπος, παιδί μου, κάτι υπάρχει. Έτσι. Μπορούσα να πω, ξέρω εγώ, ναι, ακούμε βήματα. Εντάξει. Άμα θέλετε να το πω και αυτό, τι να κάνω εγώ τώρα. Άμα γουσάρετε να τα λέω, ας το πω. Να προχωρήσουμε λίγο από κάτω στην ουσία, να δούμε από κάτω να πάρουμε απαντήσεις. Να άκουσες, Γιώργο. Ναι. Όλοι αυτό λένε. Να πάρουμε κάποιες απαντήσεις από αυτό. Γιατί βλέπουνε κάτι εκεί. Ναι, ναι. Γυναίκα δεν που λένε. Τι βλέπουνε, Γυναίκα κεφάλι. γυναίκες κεφάλι. Με μεγάλα μαλλιά. Αφού το βλέπουν, ας κάνουμε εδώ. Ωραία, οκ. Αφού το βλέπουνε, ας τα δείξουν και ένα screen. Μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί μου. Τι είπε? Με γυναίκα είσαι? Γυναικείο και Όπα. Αυτή τη στιγμή είσαι με γυναίκα μπροστά μας. Σε ξαναρωτώ. Τι είπε? και σιγά. Muy bien. Εδώ μπροστά μας βρίσκεται και η γυναίκα. Γιώργο είπαμε. Γιωργάκη, ναι. Γιωργάκη, είσαι με γυναίκα? Τι τραγούδια θα μου βάλεις τώρα? Γιωργάκη, είσαι με γυναίκα? Του διάσηκος. Και το ξέρω, αλλά εγώ τι να κοιτάξω μπροστά μου, ο κόσμος δεν... Διονύση θα το δει. Ε? Ο κόσμος θα το δει. Ναι. Σε ξαναρωτώ. Είναι γυναίκα εδώ μαζί μας? Βρίσκεται εδώ, σε αυτό το χώρο γυναίκα? Γυναίκα μίλησε. Ναι, γυναίκα. Με το Γιωργάκη είσαι?
Κάντε ένα screen. Όπα. Ένα screen να μου βάλετε Άστα, να κάνετε. εντάξει, θα δούμε. Θα το κάνουμε, δηλαδή. Πες μου, υπάρχει γυναίκα εδώ σε αυτό το χώρο που είμαστε τώρα? Μπροστά. Όντως εδώ είναι, λένε. Γιωργάκη, με ακούς? Γιωργάκη, με ακούς? Ο Γιωργάκης μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μου για λίγο? Δεν θα τον κουράσω. Λίγο αριστερά και μπροστά. Σχογραφή. Εγώ την είδα. Ποια μου. Γιωργάκη, με ακούς? Όχι. Γιατί δεν με ακούς? Ωραία, δεν μας ακούς. Μας βλέπεις τουλάχιστον? Όχι. Γιατί δεν με ακούς? Ωραία, δεν μας ακούς. Μας βλέπεις τουλάχιστον? Όταν σε ταξί. Γιωργάκη, μας βλέπεις? Πες μου, απάντησε μου. Ναι ή όχι? Εγώ θέλω να επικοινωνήσω με αυτόν τον άνθρωπο που έδωσε τέλος στη ζωή του. Με λάθος τρόπο. Γιωργάκη, εσύ έδωσες τέλος εδώ στη ζωή σου? Για πες μου. Τι είπε ρε Διονύση, είπε. Διονύση είπε. Θέλεις να σου μιλήσει ο Διονύσης? Με ποιον θέλεις να επικοινωνήσεις? Για πες μου. Με ποιον? Είμαστε τρεις. Με ποιον θέλεις να έρθεις σε επικοινωνία? Για πες μου. Για πες μου το ένα όνομα. Προφανώς με σένα Διονύση. Με ποιον θέλεις να επικοινωνήσεις? Πες μου ένα όνομα. Εκεί στο. Καλησπέρα. Με ποιον θέλεις να επικοινωνήσεις? Είμαστε τρία άτομα εδώ. Με ποιον θέλεις να επικοινωνήσεις? Για πες μου. Για πες ρε Διονύση, θέλεις κάτι από μένα? Πες. Θέλεις κάτι από μένα? Βοήθεια. Βοήθεια. Περίμενα Θέλει τώρα. βοήθεια από το Διονύση. Τι θέλεις να κάνω? Για πες. Και ήταν. Τι θες να κάνω? Ξαναπες το. Τι θες να κάνω να σε βοηθήσω?
Πες του. Τι θέλεις να κάνω να σε βοηθήσω? Είπες Διονύση, σου μίλησε ο Διονύσης. Τι θέλεις να κάνει ο Διονύσης για σένα, πες μου. Σε ρώτησε ο Διονύσης, τι θέλεις να κάνει ο Διονύσης για σένα. Τι. Δεν ξέρω. Τι είπε τώρα, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. De España. Τότε γιατί ζήτησες βοήθεια από τον Διονύση, αφού δεν ξέρεις. Λοιπόν, Φαίνεται θέλουμε πιο δυνατό φακό. θέλει ποιο. Μου φαίνεται για πιο δυνατό φακό. Όχι. Όχι τόσο πολύ. Εκεί. Εκεί. Πάλι πολύ μου φαίνεται είναι. Εκεί. Εκεί. Ωραία. Σε ξαναρωτάω. Είπες θέλεις βοήθεια από το Διονύση. Τι ακριβώς θέλει να κάνει ο Διονύσης για σένα. Πες μου. Από εκεί. Εδώ μου θολώνει πολύ. Θολώνει γιατί είναι ομίχλη προφανώς, δεν είναι κάτι άλλο. Όχι, δεν μου χτυπάει καν το φακό εκεί. Είναι ομίχλη τώρα που πέφτει, Γιώργο, δεν είναι κάτι Βάλε άλλο. πιο δυνατό φακό, ναι. Διονύση, Γιώργο, είναι ομίχλη που πέφτει, παιδί μου, μην πανικοβάλλεσαι. Δεν είναι η οντότητα που θα θολώσει την κάμερα, να μην τρελαθούμε. Έτσι. Λοιπόν, άρα δεν θες βοήθεια από το Διονύση. Από ποιον άλλον θες βοήθεια, για πες μου. Διονύση πάλι. Διονύση και... Μια παιδάς. Σου είπε ο Διονύσης, τι θέλεις να κάνει για σένα. Πες μου. Πες το πάλι το Διονύση, τι θέλεις. Τι θες να κάνω για σένα? Για πες μου. Το θέμα είναι που του απαντάει η γυναίκα. Ναι, γυναίκα το Ναι. πες. Όσες φορές έχει μιλήσει ο Διονύσης, Ναι. απαντάει η γυναίκα. Ναι. Τα έχει βάλει με σένα, Διονύση. Τα έχει βάλει με σένα. Έλα. Του λέει. Πού να έρθεις. Πού να έρθει, πού να Πού έρθει. να έρθω?
Τα έχει βάλει με το Διονύση. Σε ρώτησε πού να έρθει ο Διονύσης. Απάντησε. Δώσ' μου καθαρές απαντήσεις. Πού να έρθει ο Διονύσης, για πες μας. Τη φανέλα μου. Ναι. Να έρθω εγώ καλύτερα. Θέλεις εμένα να έρθω. Όχι το Διονύση. Εγώ θέλεις να έρθω. Πες του, λέει. Να του πω τι του Διονύση. Δεν είναι τίποτα. Μην μπορεί να κουβάσεις. Τι να του πω του Διονύση, σε ακούει. Παιδιά, καταλάβατε ότι έχουμε κολλήσει εδώ. Ναι. Έχουμε κολλήσει εδώ, παιδιά. Είμαστε πόση ώρα εδώ κολλημένοι. Δεν ξέρω γιατί. Γιώργο, να περάσουμε λίγο. Πιο μέσα. Όχι, να πάμε εκεί που έδωσε το τέλος στη ζωή του άνθρωπος. Εδώ στις γραμμές. Στις γραμμές. Ναι, να πάμε εκεί. Εδώ να κολλήσουμε εδώ μέσα στα καλάμια. Να περάσουμε μπροστά. Λοιπόν, θα μου επιτρέψεις να περάσουμε στις γραμμές. Εκεί που έδωσες τέλος στη ζωή σου. Θα είναι και ο Διονύσης. Σε ξαναρωτάω. Με όλο το σεβασμό, σε ξαναρωτάω. Θα μου επιτρέψεις να έρθουμε εκεί που έδωσες τέλος στη ζωή σου. Ναι ή όχι. Τι κάτι σχέση σου λέει. Τι κάτι σχέση. Φορά σταυρό, Διονύση. Φορά σταυρό. Όχι, δεν φοράει. Πρέπει να Διονύσης. Φορά αυτά. Ποιο σταυρό πρέπει να. Σταυρό πρέπει να Θα φορέσει του δώσω σταυρό. εγώ τώρα. Το λένε μέσα, Ναι. Θα του δώσω εγώ τον Διονύση σταυρό τώρα. Ναι. Τι είπε. Τι να το κάνει. Τι να το κάνει, είπε. Πού. Τι να του κάνει το σταυρό Διονύσης. Να κάνα τρίχες ακάρα. Μαζί το είπαμε, ρε φίλε. Γιατί είπες τι να τον κάνει το σταυρό. Θα το στην σου Διονύση. Βάλ το, φίλε. Τι εννοείς τι να κάνει το σταυρό. Είναι η θρησκεία μας. Ο σταυρός. Δεν το ήξερες. Στο σταυρό πιστεύουμε πάρα πολύ εμείς. Είμαστε χριστιανοί. Εσύ τι είσαι. Τι είπε ρε. Τι να τον κάνει το σταυρό. Τι ρε φίλε. Πω Παναγία μου απόψε. Τραγή πράγμα. Γιατί Μπράβο. έχουν πέσει μπαταρίες όλοι. Σου ακούς. Έχουμε φως. Λίγο ησυχία. Γιατί είπες του Διονύση τι να κάνει το σταυρό, μπορείς να μου απαντήσεις γιατί. Γιατί πολύ απλά είμαστε χριστιανοί. Καταλαβες. Το καταλαβες. Εσένα σε φοβίζει ο σταυρός, για απάντησε μου. Πάρτονε. Σε φοβίζει ο σταυρός. Όχι, λέει. Όχι είπε. Όχι, δεν το άκουσες καθαρά, Ωραία. το είπε. Δεν σε φοβίζει ο σταυρός. Πολύ ωραία. Τότε γιατί είπες τι να το κάνει το σταυρό Διονύσης. Για πες μου. Περίμενε, λέει. Περιμένω. Πολλές απαντήσεις δίνει απόψε, παιδιά. Δεν ξέρω, παιδιά, ότι ακούτε. Από ό,τι καταλαβαίνετε, μας δίνει τρελέ. Τι. Δεν μπορείς, δεν είσαι καλά. Γιατί. Μας λέει. Δεν νιώθεις καλά. Ωραία. Ο δαίμονας, λένε, είναι. Λοιπόν.
Να σου... Παππού είπε. Παππού είπε. Ναι. Α, ξέρεις και το όνομά μου. Άρη με λένε. Το παππού που το ξέρεις εσύ? Με κοροϊδεύεις? Με δουλεύεις? Το παππού που το ξέρεις? Προσέξτε τι έχει γίνει εδώ τώρα. Απαντήσεις πριν μισή ώρα μας δίνει τώρα. Δεν στο είπα. Ναι, Κατάλαβε. λέει. Α, αυτό είναι σωστά, καλά τα λέω, Μας δίνεις απαντήσεις πριν μισή ώρα. Μπράβο. Μπράβο που επικοινωνείς μαζί μας. Μπράβο. Καλό είναι αυτό. Για ξαναπες το παππού. Για ξαναπες το μία φορά ακόμα. Ναι, επικοινωνείς με τον παππού, τον Άρη, ναι. Η αλήθεια είναι αυτή. Τι είπε, μάγκα. Συνήθως φοβάσαι, Έχεις σοκαριστεί, Λοιπόν, έλα, κλείσε το, εντάξει, ωραία. Λοιπόν, Είναι η πρώτη. απλώς ξέρεις τι έκανες τώρα. Φόβησες πάρα πολύ το Διονύση, γιατί? Γιατί, πες μου, γιατί? Γιατί φόβησες το Δημήτρη, το Διονύση, μπορείς να μου πεις? Γιατί? Αν θέλεις κάτι να ζητήσεις, μπορείς να ζητήσεις από μένα κάτι. Και θα το κάνω. Όχι από το Διονύση. Τι είπε? Στο ξαναλέω. Αν θέλεις κάτι, μπορείς να το ζητήσεις από μένα. Όχι από το Διονύση. Προφανώς είναι πιο αδύναμος ο Διονύσης. Αυτό είναι. Η δουλειά του είναι να χτυπάει τον πιο αδύναμο. Αυτό λέω κι εγώ. Προφανώς χτυπάς τον αδύναμο, σωστά. Εγώ, λέει. Μαλάκα, έκλεισε. Έκλεισε το Τι τηλέφωνο. λέει? Δεν ξέρω. Τι έγινε εδώ, ρε? Το είδες τι έκανε και ο Γιώργο, έκλεισε το τηλέφωνο. Το είδα. Για ξαναβάλω, θα πιάσει τώρα. Απίστευτο. Απίστευτο. Από μακριά. Να απομακρυνθούμε. Να απομακρυνθεί. Εσύ έκλεισες την εφαρμογή αυτή. Εσύ το έκλεισες. Για περίμενε, γιατί είπες να απομακρυνθούμε. Για ποιο λόγο να απομακρυνθούμε? Φοβάσαι από εμάς κάτι? Δώσ' μου καθαρή απάντηση. Φοβάσαι από εμάς κάτι? Περνάει η ώρα και δυναμώνει. Το ξέρουμε αυτό. Ναι. Παιδιά, να σας πω την αλήθεια, εγώ δεν περίμενα εδώ να πάρω τόσες πολλές απαντήσεις. Από ό,τι βλέπω εδώ δίνει ονόματά μας, δίνει απαντήσεις πάρα πολλές. Είπε να απομακρυνθούμε λίγο. Θα το σεβαστούμε. Βεβαίως θα απομακρυνθούμε λίγο. Το σωστό αυτό είναι. Έλα λίγο πίσω, Γιώργο. Οπα. Πρέπει να σεβαστούμε μερικά πράγματα. Λοιπόν, παιδιά, είπα να απομακρυνθούμε και είμαστε υποχρεωμένοι να απομακρυνθούμε λίγο πιο μακριά. Λοιπόν, το μεγάλο. Αυτό που έχεις εδώ. Λοιπόν,
Λοιπόν, να σεβαστούμε το χώρο καταρχήν και πρέπει να απομακρυνθούμε, παιδιά. Λοιπόν, να περάσουμε από κάτω, Γιώργο, λίγο, να κάτσουμε λίγο από κάτω. Εκεί που σκοτώθηκε Ναι, εκεί που έχασε στις τη ζωή. γραμμές. Ναι, που έχασε τώρα. Διονύση, τι αισθάνεσαι, εντάξει τώρα. Μην. Για να μας συγχωρέσετε, ο Διονύσης είναι λίγο ταραχμένος στο παιδί, είναι η δεύτερη έρευνα που είναι μαζί μας. Εντάξει, όσο και να το κάνεις, όταν ακούς ξαφνικά το όνομά σου και χωρίς αυτό, τον έπιασε ένας πανικός, αλλά δόξα τω Θεώ, όλα καλά, όλα καλά. Καλά είναι ο Διονύσης. Καλά είναι παιδιά ο Διονύσης και του είπε γιατί να πάρει το σταυρό. Καταλαβαίνετε ότι ο σταυρός έκανε δουλειά αυτή τη στιγμή. Και να μην χάνουμε την πίστη μας, παιδιά, και να μην ξεχνάμε πολλά πράγματα. Έτσι. Όταν πήρε στα χέρια του το σταυρό, ο Διονύσης είναι μια χαρά, όλα καλά. Γι' αυτό είπε γιατί το σταυρό, το ανάφερε. Λοιπόν, θέλεις να συνεχίσουμε ή θέλεις να σταματήσουμε? Όχι, πάμε να συνεχίσουμε. Διονύση μου, δεν υπάρχει περίπτωση, αν δεν νιώθεις καλά ψυχολογικά, δεν μπορώ να συνεχίσω. Θέλεις να φύγουμε, πες μου, είσαι εδώ. Εντάξει, ωραία, θα το σεβαστώ. Παιδιά, να ζητήσω ένα μεγάλο συγγνώμη. Δεν μπορώ εγώ να συνεχίσω. Δεν θα, αφού το παιδί, τα ακούσατε και οι ίδιοι, ταράχθηκε το παιδί. Διονύση μου, να πάμε λίγο. Δεν είναι κάτι. Κάτσουμε λίγο, 10 λεπτά είναι. Κλείσε λίγο το μικρόφωνο και να του μιλήσω του Διονύση. 2 λεπτά, παιδιά, σας παρακαλώ πολύ, 2 λεπτά. Παιδιά, λοιπόν, γιατί θέλω να είμαι ξεκαθαρός, απλώς μίλησα λίγο στο Διονύση, να ηρεμήσει ο Διονυσάκος. Είναι η δεύτερη φορά, δεν είναι ο Διονύσης μικρό παιδί, ούτε ανήλικο, έτσι. Απλώς το παιδί, με αυτό που άκουσε, τον έπιασε ένας φόβος, αλλά δόξα τω Θεώ, είναι όλα καλά. Εντάξει, Διονύση, είναι όλα καλά. Θα συνεχίσουμε, δεν θα κλείσουμε. Αλλά αν αισθανθεί κάτι, σίγουρα θα προχωρήσω, παιδιά, και θα ζητήσω συγγνώμη από όλο τον κόσμο, έτσι. Πρώτα έχει υγεία και τι είναι εδώ? Παιδιά, από πού μπήκαμε? Να προστατεύσουμε καταρχήν την υγεία εδώ, γιατί δεν θέλω να το διακινδυνεύσω, παιδιά, έτσι. Άμα χαλαρώσετε λίγο θα καταλάβετε που μπήκαμε. Λοιπόν, από εδώ. Παιδιά, υπάρχει ένας πανικός, από ό,τι καταλάβατε, να μας συγχωρέσετε. Έτσι. Όπα. Είναι λίγο. Τι? Λοιπόν, περάσαμε, παιδιά. Ναι. Περάσαμε, παιδιά, στις γραμμές από ό,τι βλέπετε και πάμε στο σημείο που η κολόνα πού είναι, Γιώργο? Την περάσαμε την κολόνα. Εκεί στην ευθεία, απλά είναι μεγάλα τα καλάμια και δεν θα είναι πιο καλά. Θα μας επιτρέψει όμως να πάμε εκεί τώρα? Τα χόρτα. Ωρε μάκα, δεν μπορούμε να περάσουμε. Για κάτσε να δούμε, ρε παιδιά. Εδώ. Η κολόνα πού είναι, ρε Γιώργο? Να την μπροστά. Ωραία. Η κολόνα είναι εδώ, παιδιά. Όπως βλέπετε εδώ δεν έχουμε πρόσβαση να τα πατήσουμε, ρε Γιώργο. Τι θα κάνουμε, πώς θα περάσουμε τώρα μπροστά? Για πάρε εδώ Είναι αρκετά, δεν μπορείς να περάσεις. Είναι μέσα. Ναι. Το έχει κλείσει, μέσα. Ωραία. Να ανοίξουμε εδώ λίγο. Ναι. Έλα. Μην ανάβετε πολλά φώτα. Λύστε τα φώτα. Έλα εσύ από εδώ, Γιώργο. Έλα κοντά μου, Διονύση. Μπες δώσε Διονύση εδώ δίπλα.
Συγγνώμη παιδιά λίγο για τη φασαρία. Λοιπόν, βρισκόμαστε στο χώρο. Με ακούς καταρχήν? Θέλεις να επικοινωνήσεις μαζί μου, ναι ή όχι? Παιδιά, εδώ δεν θα πάρουμε καμία απάντηση, σας το λέω εγώ. Είμαστε στο σημείο εδώ που έδωσες τέλος στη ζωή σου. Σωστά? Έλα κοντά μου, Διονύση, έλα κοντά μου. Εντάξει είμαι. Εντάξει είμαι, εδώ είμαι κοντά σου. Ωραία, ωραία. Βάλε φως πίσω να μην είναι. Μπορείς να επικοινωνήσεις για λίγο μαζί μου, δεν θα σε κουράσω. Για λίγο. Για λίγο. Εδώ, σε αυτό το σημείο έδωσες τέλος στη ζωή σου, ναι ή όχι? Απάντησέ μου. Στο στόμα. Κλείς το στόμα, κλείς το στόμα, είπε. Γιατί να κλείσω το στόμα? Αν θέλεις μου απαντάς. Αν δεν θέλεις μην απαντάς. Κοίτα πίσω, λέει. Έτσι είπε. Μην κοιτάτε πίσω, δεν είναι τίποτα. Άστος λέει. Επαναλαμβάνω, είμαστε στο σημείο που έδωσες τέλος στη ζωή σου. Σωστά? Εδώ είναι ζεστό, το βλέπετε, παιδιά, παρακολουθείτε κάτι. Από εκεί, Από εκεί είναι από πολύ εκεί παγωμένο. κρυώναμε. Εδώ έχει αλλάξει. Το είδατε? Πολύ. Είδατε και Ναι. δεν βάλαμε θέλω να δούμε πόσο έχει από εκεί και από εδώ. Και στο είπα ότι Ξεχαστήκαμε. εκεί κάνει κρύο. Είδες από εδώ τι ζέστη έχει? Εδώ ναι. Έχει διαφορά. Άρα από εκεί είναι όλο το πάνω. Από εκεί κάτι παίζεται. Από εκεί όλοι αυτό λένε. Από εδώ είναι ζεστό. Θα μου απαντήσεις ναι ή όχι? Έδωσες... Τι είπε? Φίλε μου. Ωραία. Φίλοι δεν είμαστε. Φίλοι δεν είμαστε. Με γνωρίζεις? Με γνωρίζεις? Λες να ήταν... Ραντεβού λέει. Ναι, λες να ήταν ένας γνωστός. Τι να σου πω. Με γνωρίζεις εμένα? Με ξέρεις? Τι νομίζω να με ξέρεις? Εν πάση περιπτώσει. Έδωσες τέλος στη ζωή σου εδώ σε αυτό το σημείο, ναι ή όχι? Θέλω να μου απαντήσεις. Είδες εδώ, δεν σου είπα, εδώ μας παίζει, από εκεί ήταν όλο... Από εκεί λένε που είναι δροσερός είναι ο δαίμονας, γράφουν. Μη λένε τέτοια. Λοιπόν, ό,τι και να είναι από εκεί. Δεν θέλεις να επικοινωνήσεις μαζί μου? Με ποιον θέλεις να επικοινωνήσεις, πες μου. Είμαστε 3 άτομα εδώ, με ποιον θες να επικοινωνήσεις? Ξανακάνω την ερώτηση αυτή. Με ποιον, για ξαναπες το. Με ποιον? Με ποιον θέλεις... Με ποιον θέλεις να επικοινωνήσεις? Πες μου. Δεν μας αφήνει να περάσουμε μέσα, ρε φίλε. Εκεί είναι, δηλαδή είναι τώρα 2-3 μέτρα, πόσο είναι, 4. Τόσο. Εκεί έχει χάσει από το στενό. Από εκεί δεν ανέβαινε. Αυτό ήθελα να σου πω μόλις τώρα. Ναι, Μήπως βγαίνει. ανέβαινε από εκεί? Βγαίνει. Τέλος πάντων. Τι, δεν είσαι καλά? Α, φύγουμε. Ε? Μέσα μου. Ωραία, εντάξει, ωραία.
Έλα, κλείσε εδώ. Κλείσε. Εντάξει. Λοιπόν, δώσε γιατί ο Διονύσης δεν είναι και πολύ καλά. Λοιπόν. Εντάξει, Διονύση μου, δεν θα το πιέσω άλλο. Λοιπόν, προχωράτε. Δεν θέλω να σε πιέσω άλλο, Διονύση μου. Έτσι. Λοιπόν, παιδιά, από ό,τι καταλαβαίνετε, ο Διονύσης δεν θα ξανάρθει κοντά. Από ό,τι καταλαβαίνω και εγώ τώρα. Τι να κάνουμε, συμβαίνουν και αυτά, παιδιά. Συμβαίνουν και αυτά. Και εγώ και σε μένα μπορεί να συμβεί και στο Γιώργο μπορεί να συμβεί και σε οποιονδήποτε ερευνητή, έτσι, που κάνει αυτό το πράγμα. Μπορεί να συμβεί σε οποιονδήποτε, έτσι. Λοιπόν, μπορεί να γίνει και σε μένα, έτσι. Τώρα έτυχε στο Διονύση, εντάξει. Τι να κάνουμε. Παιδιά, τι? Ναι, αν πηγαίναμε από εκεί, Γιώργο, θα μας έδινε πάρα πολύ πράγμα. Αλλά δεν μπορώ να πιέσω τώρα τα πράγματα εγώ, Γιώργο, γιατί ο Διονύσης, όχι. Δεν θα το κάνω σε καμία περίπτωση. Έτσι, δεν θα το κάνω αυτό. Θέλω κάτι να φύγω. Όχι, να πάμε εμείς και να φύγεις μόνος σου, πας καλά. Τι γίνεται αυτό. Λοιπόν, παιδιά, να μας συγχωρέσετε γι' αυτό. Είναι ανθρώπινα αυτά. Πρώτα θα προστατέψω την υγεία μας, να μην γίνει κάτι άλλο, έτσι. Δεν μπορώ να παραμείνω τη στιγμή που κάποιος δεν νιώθει καλά, έτσι. Δεν μπορώ να παραμείνω εδώ, άλλο. Λοιπόν, παιδιά, τι να πω ρε παιδιά τώρα κι εγώ. Πρέπει να καταλάβετε ότι πρέπει να αποχωρήσω, παιδιά. Τη στιγμή που δεν νιώθει κάποιος. Και εγώ έχω δει. Ναι, εκεί ήταν βαρύ το κλίμα προφανώς. Παιδιά,